Joining me now to talk about just what British Petroleum is doing to cap this well is Michael Economides, Professor of Chemical and Biological Engineering at the University of Houston. Professor, thank you for joining us. We are seeing the peaceful transition, the largest ever in the history of the world, of power, which means energy interest, from us relinquishing that without a fight to the Chinese. Έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον τις μέρες αυτές που διανύουμε να ακουστεί η φωνή του κύριου Οικονομίδη και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ που πιεσμένος μέσα στο πρόγραμμα αυτό της παραμονής του λίγων ωρών στο νησί μας τον έχουμε εδώ πέρα να μας δώσει στίγμα για το φυσικό αέριο, για την γεωπολιτική και για την ανάκαμψη της οικονομίας τώρα. Είναι ότι μετά από την επιβεβαιωτική γεώτρηση που θα κάνει η Νόπορ στην Κύπρο θα πρέπει να ετοιμαστούμε να κάνουμε ένα IPO, Initial Public Offering, στα χρηματιστήρια της Νέας Υόρκης, του Λονδίνου κλπ. Από το οποίο έχω εισηγηθεί ήδη ότι μπορεί να απομυζήσουμε γύρω στα 10 δισεκατομμύρια ευρώ. Τα οποία αυτά τα λεφτά φυσικά δεν θα πάνε στο Γενικό Ταμείο της Δημοκρατίας, θα πάνε στην εταιρεία πετρελαίων η οποία θα μπορεί να ξαναεπενδύσει και ο πολλαπλασιαστής της οικονομίας είναι το οικονομικό όφελος που θα πάρει η Κύπρος και όχι απευθείας λεφτά στις τσέπες Κυπρίων. Ο τίτλος της ομιλίας μου είναι «Ενεργειακή γεωπολιτική». Στα εγγλέζικα το λέμε «Energy Geopolitics». Προς το παρόν πρέπει να διαχωρίσουμε το τι πρέπει να γίνει σήμερα με αυτό που θα γίνει σε 3-4 χρόνια. Τι πρέπει να γίνει σήμερα λοιπόν? Σήμερα πρέπει η Κύπρος να βρει την ευκαιρία να φέρει φυσικό αέριο στην Κύπρο. Νομίζω η λογική πηγή είναι το Ισραήλ. Σήμερα έχει την υποδομή γι' αυτό. Και όσον αφορά. Τώρα, μισό λεπτάκι για να μας τα κάνετε έτσι λίγο περισσότερο λιανά. Άρα, μου λέτε ότι η ενδιάμεση λύση πρέπει να έχει κατεύθυνση προς Ισραήλ. Η δική μου άποψη είναι σίγουρα συμπιεσμένο φυσικό αέριο. Ναι. ΣΦΑ. CNG στα εγγλέζικα. Και στα περασμένα 20 χρόνια έχουμε το τρίτο G. Google. Νομίζετε ότι αυτό είναι αστείο, αλλά πρέπει να ξέρω ότι οι δικοί μου φοιτητές δεν έχουν ζήσει ούτε ένα χρόνο της ζωής τους που να θυμούνται χωρίς Google. Δεν έχουν ζήσει ένα χρόνο στη ζωή τους χωρίς laptops. Γιατί αυτό είναι σημαντικό? Διότι σκεφτόμαστε τώρα για το τι θα γίνει εδώ και 300 χρόνια από σήμερα, τη στιγμή που εμείς δεν μπορούσαμε καν να σκεφτούμε το πώς θα ήταν η ζωή εδώ και 20 χρόνια σήμερα. Πιστεύετε ότι η Νόπολ μπορεί να μείνει χωρίς τερματικό ή πρέπει να το χρησιμοποιήσει? Αδύνατον των αδυνάτων να μην χρησιμοποιήσει ένα τερματικό η Νόπολ. Η Αφροδίτη με κανονικό αριθμό ιοντρήσεων, ας πούμε 10 ιοντρήσεις, θα παράγει γύρω στις 30 φορές το ποσό που χρειάζεται η Κύπρος, περίπου. Αυτό είναι υπέραρκετο μόνο του να δικαιολογήσει τερματικό υγροποιημένου φυσικού αερίου. Μετά υπάρχει η Ευρώπη, η οποία παίρνει φυσικό αέριο με αγωγούς από τη Ρωσία συνήθως. Ξέρετε ότι ο Μπρέζνιεφ και ο Κρούτσεφ δεν μπορούσαν να κάνουν με πυρηνικά όπλα. Ο Βλαντιμίρ Πούτιν το έχει κάνει με φυσικό αέριο και πετρέλαιο. Σε κάτι το οποίο οποιοδήποτε μπορεί να το αναφέρει σαν ενεργειακός ιμπεριαλισμός. Ξέρετε, 25 χώρες στην Ευρώπη στηρίζονται παραπάνω από 75% των αναγκών τους σε πετρέλαιο και φυσικό αέριο στη Ρωσία. Η ανακάλυψη αερίου στην Κύπρο και στο Ισραήλ ήταν ένα από τα μεγαλύτερα γεωπολιτικά συμβάντα στον κόσμο. Σειρά εξελίξεων που πιστεύω πρέπει να γίνει. Μολονότι το πολιτικό παρελθόν μπορεί να έχει δημιουργήσει προβλήματα, οι National Oil Companies, και εννοώ τώρα Ισραήλ, εννοώ Λίβανος και εννοώ Κύπρος, πρέπει να έρθουν σε επαφή μαζί, διότι είναι ηλίου φαϊνότερο ότι η ενοποίηση γεωλογικά συγγενών κοιτασμάτων φυσικού αερίου και πετρελαίου είναι σίγουρα αυτό που πρέπει να γίνει. Έχω πει στους Λιβανέζους that they need us more than we need them.
Και έχω επαναλάβει αυτό και στους Ισραηλίτες. Τους λέω ότι εσείς χρειάζεστε την Κύπρο παραπάνω από ότι σας χρειαζόμαστε εσάς για business reasons. Σας χρειαζόμαστε για άλλους λόγους. Ένας από τους άλλους λόγους είναι εξουδετερώση της Τουρκίας. Ένας από τους άλλους λόγους είναι σημαντικές επιδράσεις στην ασφάλεια της περιοχής για δεκαετίες. Εγώ προσωπικά πιστεύω ότι η Τουρκία έχει εξουδετερωθεί ήδη. Δεν χάνω ύπνο σκεφτόμενο στην Τουρκία όσον αφορά το θέμα των πετρελαίων και φυσικών αερίων. Και ο λόγος, θα σας πω σοβαρά τον λόγο, ο Ερντογάν, το Hollywood δεν μπορούσε να δημιουργήσει πιο καλό πρωθυπουργό της Τουρκίας για τα δικά μας ενδιαφέροντα. Το Hollywood, θα σας εξηγήσω γιατί. Πρώτον είναι Ισλαμιστής, το οποίο δημιουργεί πολλά προβλήματα στην Ευρώπη. Δεύτερον, έχει καλές σχέσεις με το Ιράν, το οποίο δημιουργεί τεράστια προβλήματα στη Ουάσιγκτον. Και τρίτον έχει έρθει σε conflict με το Ισραήλ, το οποίο είναι το χειρότερο που μπορούσε να κάνει, έστω και αν έχουν μερώσει τώρα υποτίθεται. Οπότε φυσικά όχι. Οπότε κοιτάξτε, επειδή έχω πολλές σχέσεις με το Ισραήλ, πάω στο Ισραήλ, σας είπα το Σαββατοκύριακο που μας έρχεται. Οι Ισραηλίτες δεν θέλουν να αρχίσουν σχέσεις με μια Ισλαμική ή πιθανώς Ισλαμική Τουρκία. Οπότε δηλαδή μην φοβάστε την Τουρκία. Τελείωσε. Να κλείσουμε, μας πιέζει ο χρόνος, λύστε μου μια απορία. Σας συμβουλεύονται τόσοι. Εμείς, η Κυπριακή Δημοκρατία, σας συμβουλεύετε? Ξέρετε ότι η ανάμειξή μου στα κυπριακά, στα δεδομένα, ήταν πάντα προσωπική. Κατάλαβες, δεν έχω καμία επίσημη θέση με καμία κυβέρνηση της Κύπρου από την εποχή. Έχω δουλέψει με 80 χώρες στον κόσμο, αλλά δεν έχω δουλέψει στην Κύπρο ακόμα. Οπότε, οπωσδήποτε αυτό είναι ετερονεκάτερο. We've been talking with Professor Michael Economides. Τιμή μου που σας είχα μαζί μου, πραγματικά. All right, Professor, thank you very much.